κατευθύνσεις με στόχο φθορά των συνειδήσεων. Γιατί σήμερα υπάρχει αυτό που ελέγχει την σκέψη του λαού, είναι η τηλεόραση βασικά. Και μετά τα μέσα ενημέρωσης τα άλλα, αλλά κυρίως τηλεόραση. Και είναι χαρακτηριστικό ότι στην τηλεόραση δεν υπάρχει εκπομπή βιβλίου. Σε όλα τα κανάλια υπάρχει ένα, το Άξιον Εστί, που τώρα έχει φύγει στην Θεσσαλονίκη, και είναι με τα μεσονύχτια η ώρα του Βασιλικού. Μια αξιοπρεπής η μοναδική σε όλα τα κανάλια. Δεν υπάρχει άλλο κανάλι να έχει εκπομπή βιβλίου. Τυχαίο είναι. Όχι, και εμείς όταν βγαίνει βιβλίο. Όχι στα θηρία. Όχι, δεν λέω. Δεν σε πειράζω τώρα. Εμείς εδώ στα πλαίσια της εξαρτίας γίνεται σπουδαία δουλειά. Ναι. Γίνεται σπουδαία δουλειά. Μακάρι να είχε πανελλήνια εμβέλεια. Γιάννη, αν έκανα λίγο προσωπικό το θέμα και ζητούσα να πεις αν υπάρχει κάποια προτίμηση σε δικό σου έργο, υπάρχει? Όχι, δεν θέλω κάτι ξεχωριστό στα δικά μου τα έργα, επειδή όλα έχουν γραφτεί πραγματικά με κατάθεση ψυχής και με κόπο πολύ και με αγάπη πολύ για αυτό που κάνω. Το καθένα έχει ένα κομμάτι από τη ζωή μου και από την εποχή που έχω ζήσει. Τώρα αυτό κερδίζει, είναι το νεογέννητο, κερδίζει τη φροντίδα και την αγάπη μου έτσι περισσότερο. Αλλά και τα άλλα, τα προηγούμενα βιβλία μου, πιστεύω ότι έχουν μια ξεχωριστή γοητεία για μένα. Λες και εσύ αυτό... Για το κοινό μου είναι αυτό περισσότερο, γιατί αυτό απευθύνεται και σε μεγάλους. Ναι. Είναι εξαιρετικό, είναι εξαιρετικό. Θα το πάρουμε, θα το δούμε και θα δούμε και φίλους έτσι που το διαβάζουμε για να μπορούμε να μιλάμε. Συμβαίνει κάθε φορά με ένα βιβλίο αυτό που λέω εγώ με την Ελένη, με κάθε τέφρος μας, τους Κορινθιακούς ορίζοντες, ότι γεννήσαμε κι άλλο παιδί. Είναι μια γέννα το βιβλίο. Δεν είναι εκπληκτικό πράγμα. Νιώθεις μια ικανοποίηση, μια βαθύτατη ικανοποίηση και λες... Όταν το δεις τελειωμένο πια. Ναι, τελειωμένο και να η προσφορά προς την κοινωνία, πρωτίστως σε σένα βέβαια, γιατί για τα δύο γίνεται, αλλά βοηθάς τον κόσμο, βοηθάς την κοινωνία, βοηθάς τους συνανθρώπους. Και λες, ορίστε πως είναι, δείτε. Έτσι δεν είναι πολύ σημαντικό αυτό? Που θα το σκεφτεί βέβαια, ότι νικάς και το θάνατο. Αυτό δεν το έχω σκεφτεί. Βέβαια, γιατί αυτά μένουν και μετά από μας. Δεν το έχω σκεφτεί. Έστω και μπορεί και μετά από 100 και 200 χρόνια κάποιο αντίτυπο να σωθεί και να διαβαστεί από κάποιον. Σήμερα δεν διαβάζεις Καζαντζάκη. Για σένα δεν είναι δίπλα σου Καζαντζάκης όταν το διαβάζεις? Βάρναλης. Τι σημασία έχει αν Βάρναλης δεν είναι πια μαζί μας? Για σένα είναι εδώ. Ναι. Ο Παλαμάς το σκέφτομαι καθημερινά, να ξέρεις. Πάρα πολύ το σκέφτομαι όλους. Τον Άγγελο Στυλιανό, συζητάω, πάμε στον Τάκη τον Μιχόπουλο εκεί στο σπίτι του, πω από τον Ακώνα Παγγέλη. Και ναι, πες μου, κάτι πήγες να πεις? Είναι αγώνας με την αιωνιότητα η συγγραφή. Όσο και είναι ταπεινή η δική μας προσφορά, έτσι, είμαστε ελάσσονες συγγραφείς, δεν είμαστε οι μεγάλες έτσι, προσωπικότητες που έλαμψαν, αλλά ο καθένας με το δικό του λιθαράκι πολεμάμε ενάντια στη φθορά. Και αυτό νομίζω και αυτό είναι ένα στοιχείο ζωογόνο για να δουλεύει κανείς. Σήμερα είχα μια επικοινωνία με τον Κώστα Σταμάτη, είχε κάνει μια κριτική στα βιβλία εμένα και της Ελένης. Μας συγκλώνησε στην κυριολεξία, 87 χρονών, πρόξενος στη Γένοβα, ναύαρχος του εμπορικού ναυτικού, 100 βιβλία και πέρα. Έχει γράψει την ιστορία της λογοτεχνίας στην Πελοπόννησο. Κάθε νομός και ένας τόμος. Δεν πουλείται αυτό για τους φίλους, μας τα χάρισε, δεν χορτήραμε να διαβάζουμε. Δεν μπορείς να φανταστείς την προσφορά και αυτό μας έλεγε. Προσφορά τεράστια. Και χρόνια μετά θα ψάχνει κανείς την ιστορία του Σταμάτη να βρει ποιοι λογοτέχνες ήταν στο Άργος, ποιοι ήταν στο Ναι, και ήταν γεννημένοι εδώ βέβαια στην Κόρινθο, έχει μια ξεχωριστή προσφορά. Όσοι γεννηθήκαν εδώ. Δεν έχει την Ελένη που γεννήθηκε στην Αθήνα. Έχει μόνο τους γεννημένους στην Κόρινθο. Έτσι. Στην Κορινθία, συγγνώμη, στην Κορινθία. Έχει την Κλάρα Πεφιά, Ξυλόκαστρο, ας πούμε. Εγώ είδα το άλλο, κάτι αντίστοιχο που είχα κάνει με την παιδική λογοτεχνία. Έβαζα και αυτούς που ζήσαν στην Κόρινθο και άφησαν εδώ έργο. Ζήσαν εδώ. Αφού ζήσαν εδώ είναι Κορινθία για μας. Ναι, βέβαια, είναι πολύ πολύ σημαντικό. Δεν λέμε ο Διογέννης ο Κορίνθιος, για μας δεν είναι Κορίνθιος ο Διογέννης. Επειδή ήρθε ο κοινικός. Από τη συνόπη της Μικράς Ασίας. Για τους πάντες είναι Κορίνθιος και για μας είναι Κορίνθιος. Ναι, έτσι το σκεφτόμαστε. Πήραμε μια παλιά μορφή έτσι. Το που γεννήθηκε δεν μετράει. Που έζησε ή έστω και αν έζησε και για ένα μεγάλο διάστημα της ζωής του για εδώ, για μας είναι Κορίνθιος. Δικός μας. Βέβαια, ο Διογέννης ο κοινικός, μου αρέσει τη σχολή των κοινικών που είχαν εύλημα ένα σκύλο και γράφανε. Εμείς διαφέρουμε από τους σκύλους γιατί εκείνοι δαγκώνουν τους εχθρούς. Εμείς δαγκώνουμε τους φίλους για να γίνουν καλύτεροι. Τι ωραίο που ήτανε. Τι ωραία την πίεση, τι συμπόσια γινόταν στη Λαΐδα, τι συζητήσεις είχανε. Διαβάζω κάτι βιβλία του Μπαγέννη του Μπαλαφούτα, τα συμπόσια της Λαΐδας. Διαβάζω για το Διογέννη τον κοινικό. Διαβάζεις 1002 πράγματα. Μου φαίνεται αν είχαμε χρόνο
να είχαμε να τρώμε και να κλεινόμαστε από ένα τρέμα, δεν θα κάνουμε τίποτα άλλο που να γράφουμε και να διαβάζουμε. Έτσι, την ιστορία μας και όλα αυτά τα πράγματα. Αν ζητώ σαν προς το τέλος της εκπομπής να μας μιλούσες και να μας έλεγες δύο κουβέντες γενικεύοντας το θέμα για την νεοελληνική λογοτεχνία, έχεις άποψη? Για την νεοελληνική λογοτεχνία. Μπορεί να είναι σκληρά αυτά που θα πω. Θέλουμε να τα πεις όμως. Και απροετοίμαστος τα λέω. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι λειτουργεί η λογοτεχνία της Αθήνας. Τα στενά κυκλώματα και δεν υπάρχουν πια σαλόνια της εποχής που, όπως είπες, που διαβάζαν στα σπίτια κάποιον. Yeah. Αλλά υπάρχουν συγκεκριμένες κλειστές ομάδες οι οποίοι αλληλοπροωθούνται και αλληλοπροβάλλονται και αυτοί έχουν και την υποστήριξη των κεντρικών εφημερίδων της Αθήνας. Και των μέσων ενημέρωσης. Δηλαδή εκεί στο Άτρε που ήταν κυρίως, διαφημίζανε δίμπο ονόματα. Μπαμ, ξέρω εγώ, μοιραίος έρωτας. Ιστορίες χωρίς τέλος. Τα εξέριδε το ίδιο το κανάλι. Ναι, είναι θυγατρικές εταιρείες, οι εκδοτικές εταιρείες αυτές θυγατρικές των καναλιών. Πήγαινα λοιπόν στην Αθήνα και έλεγα πώς πάει αυτό το βιβλίο που δεν μπόρεσε καθόλου, δεν έχει τίποτα το εξαιρετικό. Μια μυθιστορηματάκι τώρα ήταν και μεγάλο. Και μου λέει έρχεται η μία κυρία πίσω την άλλη και λέει δώστε μας το βιβλίο που είδαμε στην τηλεόραση. Και να σου πω κάτι άλλο. Άκουσα πρόσφατα, διάβασα για μια συγγραφέα, δεν θα πω όμως το όνομά της, από αυτές που πουλάει τα bestseller, δηλαδή bestseller από αυτά που διαφημίζονται, πολλά, 17-18 τίτλους ως τώρα, με μεγάλη διάδοση. Και είχε κάνει αίτηση να γραφτεί σε έναν σύνδεσμο συγγραφέων στην Αθήνα, όπου πρόεδρος είναι ο Μάνος Κοντολέων. Και είδα διαμαρτυρία σε εφημερίδες ότι δεν έκαναν να δεχτεί την εγγραφή της, παρότι είχε τόμους βιβλία και πουλημένα βιβλία, δηλαδή που πουλάγανε bestseller. Γιατί είπαν ότι δεν είναι συγγραφέας, είναι δημιουργός bestseller. Σκληρό βέβαια, σκληρή κριτική, αλλά είναι και τόλμη να πεις όχι κύριε, δεν πιστεύω ότι τιμάς τα γράμματα με αυτό. Πολύ σημαντικό αυτό που λες, που σημαίνει πως θέλει αξίους ανθρώπους στην Κριτική Επιτροπή. Η Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών έχει μια ενιαμελή επιτροπή που κρίνουν αυστηρά τα βιβλία και κάποιος δεν γίνονταν μέλη. Ποιους θα κάνουν μέλη, ποιους θα κάνουν μέλη. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Γράφεις 3 βιβλία, άλλοι γράφανε και 2 καμιά φορά στο παρελθόν. Γίνονται μέλη, τώρα πράγματα είναι αυτά. Δηλαδή θα μπλέξουμε το συγγραφέα με το best-seller, πώς το είπες, ναι, και 1002 άλλα πράγματα. Ίσως ο χρόνος να αποδείξει ότι έχουν άδικο οι δικές μου οι απόψεις και είναι θετικές. Εγώ πάντως συμφωνώ να ξέρεις μαζί σου. Αλλά οφείλω να του πω αυτό που σκέφτομαι. Βέβαια. Κορινθιακή συγγραφή, έτσι που έχεις μια ειδικότερη εικόνα, 300 περίπου έχουν εκδώσει βιβλία εδώ, αν θυμάμαι καλά. Όλο και περισσότερους μαθαίνουμε τώρα που ψάχνουμε, όλο και περισσότερους που έχουν βγάλει βιβλία. Βέβαια, ελάχιστοι είναι που έχουν, αυτό να το λέμε σχηματικά, που έχουν περάσει στον ισθμό. Να διαβάζονται δηλαδή και πέραν του ισθμού. Αυτό είναι και το διακύβευμα το μεγάλο, να πετύχουμε να προβληθεί η κορινθιακή παραγωγή πέραν της Κορινθίας. Ναι. Να μπορέσει να διαβαστεί και στη Θεσσαλονίκη και στην Αλεξανδρούπολη και στη Λάρισα. Το ζήτημα είναι πώς θα γίνει αυτό όμως. Δηλαδή, αν το βάλεις σε ένα βιβλιοπωλείο, θα το δει κάποιος, θέλει μια ειδική δουλειά. Δεν ξέρω, η εταιρεία Κορινθίων Συγγραφέων για παράδειγμα, τώρα έρθε στον. Δεν θα μπορούσε να πήγαινε στην έκθεση Θεσσαλονίκη, όχι στην έκθεση μέσα που θέλει και χρήματα, δεν ξέρω που, κάτι σε συνεργασία με κάποιο φορέα και να έλεγε Κορίνθιοι συγγραφείς. Εμείς σας λέμε αυτό, πάρτε, να άρχισε λίγο να γίνεται γνωστό. Αν δεν υπάρχει ένας φορέας, πού να πάει, μόνοι μας να πάμε. Το τι γίνεται. Καταλαβαίνεις ότι θέλει έναν τρόπο. Ήδη όμως σου εξήγησα ότι η εταιρεία Κορινθίων Συγγραφέων αυτή τη στιγμή έχει ένα διοικητικό συμβούλιο που ό,τι κάνει το κάνει εξαιδίων. Μάλιστα. Και με δικά μας έξοδα το κάθε τι που γίνεται. Με στεναχωρία φαίνεται. Δηλαδή δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό που λες, να στηρίξουμε μια έκθεση βιβλίου. Θα πρέπει κάποιοι από εμάς να μεταφέρουν τα βιβλία, να τα στήσουν, να τα παρακολουθούν, να ζήσουν σε ένα ξένο τόπο. Μάλιστα. Και είναι και η πρόσβαση στα ΜΜΕ, αυτό που λέμε, το οποίο δεν το έχουμε. Ναι, ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Εκεί παίζεται το παιχνίδι της προβολής. Γιάννη, κλείνοντας, συμβούλευσε αν θέλεις τους γονείς, τα παιδιά που μας βλέπουν άλλη μια φορά, να κοίταξε εδώ την κάμερα. Καλοκαίρι, βιβλίο, τι να κάνουν τα ζουζουνάκια μας. Θα έλεγα δεύτερη δημοτικού και πέρα, μετά την και διαβάζουν. Και από την πρώτη ακόμα υπάρχουν βιβλία για την πρώτη τάξη. Υπάρχουν βιβλία, όπως τα λέμε, βιβλία για τις διακοπές που μπορούν να παίζουν και να διαβάζουν ταυτοχρόνως.
υπάρχουν βιβλία μικρά για τα μικρά παιδιά εικονογραφημένα. Για μεγαλύτερα παιδιά θα πρότεινα για αυτή τη σειρά, την παλιά ιστορική σειρά του 60, τα κλασικά εικονογραφημένα που υπάρχουν. Μπορούν να τα βρουν με 2 ευρώ το τεύχος, είναι πάρα πολύ φτηνά. Και κάνουν τα παιδιά να αγαπήσουν το βιβλίο. Βέβαια δεν τα βρίσκεις εύκολα στα βιβλιοπωλεία, πρέπει να πας στο Άτο Βιβλίο στην Αθήνα. 2 ευρώ το φύλλο, είναι πάφτυνα για τα σημερινά δεδομένα. Και είναι τα 34 έργα έχει γράψει ο Βασίλης Ρώτας από αυτά. Μεγάλος Βασίλης. Και εικονογράφηση Γραμματόπουλος και σπουδαίοι καλλιτέχνες. Ωραία βιβλία που είναι σαν προπαιδεία, σαν πρώτη επαφή του παιδιού με το βιβλίο, γιατί τα παιδιά μαθημένα στις οθόνες δεν θέλουν να βλέπουν βιβλία. Ναι, είναι. Όμως να κάνουμε τα πάντα, να φέρουμε τα παιδιά μας κοντά στο βιβλίο μέσα στο καλοκαίρι τουλάχιστον. Και όταν λέμε βιβλίο, το εξωσχολικό βιβλίο. Στο Άτο Βιβλίου Πανεπιστημίου. Για τα κλασικά, ναι, στο Άτο Βιβλίο, στην Πανεπιστημίου. Ναι, ή στους βιβλιοπόλες εδώ, να παραγγείλουν να τους τα φέρουν. Βέβαια, το καλύτερο εδώ έχουμε καλά βιβλιοπωλεία εδώ ή τίποτα άλλο. Δεν ξέρω και να διαβάζουν βιβλία για τις ηλικίες τους. Στο κάθε παιδί υπάρχουν βιβλία για τις ηλικίες του καθενός. Αλλά βέβαια, οφείλω να πω και στους γονείς, ότι δεν μπορεί να λέμε στο παιδί διάβασε και εμείς μόνο με το φραπέ και την κοκακόλα στο χέρι. Δηλαδή είναι καλό στην τσάντα μας και στην τσάντα του ενηλίκου να υπάρχει ένα βιβλίο. Μάλιστα. Και στο βγάζουμε με τρόπο εκεί που είμαστε να το δείτε. Να το διαβάζουμε. Αν διαβάσουμε 1-2 σελίδες, να δείτε ότι μετά θα θέλουμε να διαβάσουμε και παρακάτω. Ναι. Να γίνει συνήθεια της οικογένειας στο βιβλίο. Έτσι. Για να δεν ξέρεις πόσο χάρηκα. Κάθε φορά που σε έχω απέναντι. Μεγάλη χαρά και για μένα και πραγματικά με κάνεις και να συνειδητοποιώ πράγματα που τα σκέφτομαι και δεν τα έχω εκφράσει. Ναι, καλό είναι αυτό. Βεβαίως. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι. Μπορεί να τα ξαναπούμε, αλλά θα βρεθούμε στο Φενεό. Όλους τους φίλους που μας είδαν σήμερα και μακάρι να κρατήσουν αυτό, ότι με ένα βιβλίο υπομάλης να πάμε στην παραλία ή να πάμε στα βουνά. Είναι ίσως το ισχυρότερο όπλο. Το ισχυρότερο όπλο κατά όλων των κρίσεων που αντιμετωπίζουμε. Ναι, των πάντων. Δεν υπάρχει περιθώριο. Λοιπόν, ραντεβού στο Φενό ή σε κάποια άλλη εκδήλωση. Στο Φενό είναι Κυριακή, 8 Ιουλίου, 11 η ώρα το μεσημέρι. Το πρωί. 11 η ώρα μετά την εκκλησία. Πού θα γίνει ακριβώς? Δεν ξέρω ακριβώς το χώρο, αλλά μάλλον στο σχολείο του Φενεού, στο Δημοτικό Σχολείο του Φενεού που είναι ένα καινούριο κτίριο και θα έχει Ωραία, για εκδρομή, για να δούμε τις περιοχές. Και θα γνωρίσουμε τους φενεάτες, συγγραφείς που τώρα μαθαίνω και εγώ και έχει πολύ σπουδαία. Ναι, είναι πάρα πολύ απίστευτα. Έχουν γράψει έργα και εγώ τα παρακολουθώ και τα σημειώνω. Ωραία. Λοιπόν, 8 Ιουλίου. Θα τα ξαναπούμε τότε, μας ενημερώνετε και τα λέμε. Καλή τύχη. Ευχαριστώ και εσένα και την Ελένη και εύχομαι και το περιοδικό οι ορίζοντες να βαδίζουν προς τους ορίζοντες συνεχώς. Ακμαίοι, παρά την κρίση, την οικονομική που έχει χτυπήσει τα έντυπα. Ναι. Αλλά πιστεύω να ξεπεραστούν όλα. Να ξεπεραστούν με διάφορους τρόπους και με διάφορες... Ναι, θα το παλέψουμε γέρα όλοι. Όλοι μαζί, δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, Γιάννης Μπάρτζης, με αφορμή το βιβλίο του Ορχάν στην Αυλή των Παλαιολόγων, σας συστήνουμε ανεπιφύλακτα να ξέρετε. Πάρτε το και θα μας θυμηθείτε. Θα αγαπήσετε για ένα πολύ βασικό λόγο το βιβλίο, για την ωραία γραφή του, την ωραία μυθιστορία του, όπως λέει ο φίλος μας ο Γιάννης Μπάρτζης. Στα βιβλιοπωλεία κυκλοφορεί, πάρτε το σε λιγάκι και αφήστε το στο κομμωδίνο με τρόπο. Θα δείτε ότι κάποιο από τα παιδιά θα το πειράξει και θα με θυμηθείτε.